Τσίλι κον κάρνε Μεξικό. Ιστορία γι' αυτό. Πρώτη φορά που πήγα Μεξικό, το πρώτο φαγητό που έφαγα ήταν το τσίλι κον κάρνε. Έπαθα πλάκα. Όχι γιατί μου άρεσε, έπαθα πλάκα γιατί ήταν πάρα πολύ καυτερό. Με τον καιρό το συνήθισα. Στο Μεξικό χρησιμοποιούν γιαούρτι με το δικό τους τρόπο. Έχουν μια παχύρευτη κρέμα, η οποία είναι αρκετά ξινή και αυτοί θεωρούν ότι είναι γιαούρτι. Αργότερα, στην επαγγελματική μου πορεία, επειδή δούλεψα με πάρα πολλούς Μεξικάνους, οπότε φτιάχναν τσίλι κον κάρνε, πήγαινα εγώ και τους έκανα πλάκα και τους έβαζα μέσα στο τσίλι κον κάρνε γιαούρτι για να κόψω λίγο την πιπεριά που βάζανε μέσα. Και από εκεί πήρα το συνήθειο και έβγαλα αυτή τη συνταγή. Οπότε θα φτιάξουμε τσίλι κον κάρνε και θα ενσωματώσουμε στραγγιστό γιαούρτι τοτάλ στο τέλος του ψησίματος μέσα στο τηγάνι. Λοιπόν, βασικά συστατικά του φαγητού αυτού, τσίλι κον κάρνε, είναι ο κιμάς. Στο Μεξικό το φτιάχνουν με ένα ιδιαίτερο τρόπο, τον κόβουν με διπλά μαχαίρια, δεν τον περνάνε μέσα από τη μηχανή, άρα παίρνουν ένα πολύ καλό κομμάτι από μοσχάρι, ένα πολύ καλό κομμάτι από χοιρινό και χρησιμοποιούν τα διπλά μαχαίρια για να κόψουν τον κιμά. Άρα, έχουμε κιμά μοσχαρίσιο, με αρκετό λίπος, οπότε δεν βάζουμε λάδι. Έχουμε ντομάτες, πράσινες πιπεριές, αρκετό κόλιανδρο. Από μπαχαρικά θα βάλουμε ρίγανη, θα βάλουμε κίμινο και θα βάλουμε κόκκινο τσίλι, σκόρδο οπωσδήποτε, κρεμμύδι, θα το βοηθήσουμε με λίγο νερό και στο τέλος του ψησίματος θα βάλουμε στραγγιστό γιαούρτι τοτάλ. Τηγάνι που καίει, βρέχουμε ένα κουτάλι και αρχίζουμε και βάζουμε τον κιμά μέσα. Αυτό που θέλουμε είναι να σπάσει ο κιμάς τελείως και να αλλάξει το χρώμα του. Όσο σοτάρουμε τον κιμά θα κόψουμε την πιπεριά. Είναι ένα φαγητό που θέλει την ώρα του, οπότε προσπαθούμε τα λαχανικά να τα κόψουμε σε όσο το δυνατό μεγαλύτερα κομμάτια γίνεται για να μείνουν έτσι όπως είναι. Αυτό που θέλουμε να πάρουμε είναι περισσότερο η γεύση παρά το χρώμα από τα λαχανικά. Και κόβουμε το κρεμμύδι. Το ίδιο πράγμα και με το κρεμμύδι, μεγάλα κομμάτια. Το σκόρδο επίσης, μεγάλα κομμάτια. Μην το λυπηθείτε το σκόρδο, το τρώνε αρκετά στο Μεξικό. Το κουτάλι το βρέχουμε, ούτως ώστε όταν πατάμε τον κιμά για να σπάσει να μην κολλάει στο κουτάλι και μας μένει στο κουτάλι. Όταν αλλάξει χρώμα ο κιμάς, από ροζ γίνει καφές, αρχίζουμε και βάζουμε τα υλικά, όλα μαζί. Πιπεριά, κρεμμύδι, σκόρδο. Και ανάλογα με τη λιπαρότητα που έχει αφήσει ο κιμάς μέσα στο τηγάνι, προσθέτουμε λίγο λάδι. Δυναμώνουμε τη φωτιά και αρχίζουμε και κάνουμε το σοτάρισμα. Το τσίλι κον κάρνε είναι παραδοσιακό πιάτο του Μεξικού. Το τρώνε συνήθως σε μεγάλες φιέστες που κάνουν αυτοί. Το φτιάχνουν 2 μέρες πριν, το φτιάχνουν σε μεγάλα καζάνια. Αφήνουν τις πιπεριές να κάτσουν μέσα στα καζάνια και να βγάλουν όλη τη δύναμή τους. Και συνήθως όποιος αντέξει και φάει το πιο δυνατό τσίλι κον κάρνε κερδίζει κάποιο βραβείο. Αφού έχουμε σοτάρει τα λαχανικά και τον κιμά, αρχίζουμε και βάζουμε τα μυρωδικά και τα μπαχαρικά. Ρίγανη, αρκετή. Κίμινο. Και τσίλι όσο πάει. Είδατε ότι δεν το λυπήθηκα. Τώρα, αν έχετε τίποτε καυτερές πιπεριές σε καμιά αυλή, σε καμιά βεράντα, ρίχτε και κανένα δυο μέσα. Κακό δεν θα κάνει, καλό θα κάνει. Βάζουμε αλάτι. Πιπέρι δεν θα βάλουμε γιατί έχουμε βάλει το τσίλι και έχουμε βάλει αρκετό τσίλι. Αν χρειαστεί το τέλος και αν κρίνουμε, μπορούμε να προσθέσουμε και λίγο πιπέρι, αλλά πάντα στο τέλος.
Θα σας πω ένα μυστικό που μου το μάθε μια γιαγιά στο Μεξικό. Στη μέση του φαγητού έτριβε λίγη σοκολάτα από πάνω. Έχουν μια καταπληκτική σοκολάτα στο Μεξικό, η οποία έχει γύρω στο 60 με 70% περιεκτικότητα σε κακάο. Το έτριβε μέσα και έδινε τελείως άλλη διάσταση στο φαγητό. Εσείς, αν θέλετε, κάντε το, δοκιμάστε, διαλέξτε μια σοκολάτα η οποία έχει πολύ περιεκτικότητα σε κακάο για να βγάλει αυτή την ωραία πίκρα. Έχουμε διαλέξει ντοματάκια ολόκληρα. Τα σπάμε ελαφρώς με το χέρι και τα βάζουμε μέσα. Αν θέλετε να βάλετε φρέσκες ντομάτες μπορείτε, βοηθήστε τις όμως με λίγο πελτέ για να αλλάξει το χρώμα. Προσέχουμε να έχουμε σπάσει πάρα πολύ καλά το λιμά, να μην έχουν μείνει μεγάλα κομμάτια. Βλέπετε ότι τα λαχανικά που τα έχω κόψει σε μεγάλα κομμάτια έχουν διατηρηθεί έτσι όπως είναι. Θα βάλω λίγο φρέσκο κόλιανδρο τώρα και θα προσθέσω τον περισσότερο στο τέλος. Θα το βοηθήσω με λίγο νερό. Εσείς μπορείτε να βάλετε λίγο ζωμό αν θέλετε από κοτόπουλο ή από βοδινό. Θα χαμηλώσω τη θερμοκρασία και θα το αφήσω να σιγοψηθεί. Το φαγητό μας είναι σχεδόν έτοιμο. Μυρίζει υπέροχο, το βλέπετε που ίσα αποφουσκώνει, σιγοβράζει. Αυτό μπορείτε να το αφήσετε έτσι και να διαρκέσει αυτό το σιγόβρασμα για περίπου 1 με 2 ώρες. Εμείς το αφήσαμε γύρω στα 45 με 50 λεπτά, είναι έτοιμο. Όσο πιο πολύ μένει, τόσο πιο καυτερό γίνεται. Το μόνο που μας μένει είναι να βάλουμε τα φασόλια. Θα προσθέσουμε αρκετό κόλιανδρο ακόμα. Και έτσι όπως σιγοβράζει, το τελευταίο βήμα που θα κάνουμε πριν στήσουμε το πιάτο μας είναι να βάλουμε στραγγιστό γιαούρτι τοτάρ μέσα, να το ανακατέψουμε σιγά σιγά για να το ενσωματώσουμε μέσα στη συνταγή και με αυτό τι καταφέρνουμε, δίνουμε μια φρεσκάδα και μια άλλη διάσταση στο καυτερό πιάτο. Θα βάλουμε 2 κουταλιές ολόκληρες και θα κρατήσουμε λίγο να έχουμε καβάτζα σε περίπτωση που το φαγητό είναι πάρα πολύ καυτερό. Να ξέρετε ότι το γιαούρτι, όταν το τρώτε μετά το καυτερό, κόβει λίγο αυτή τη δύναμη που βγάζουν οι πιπεριές. Τελευταία δοκιμή για να κάνουμε τις διορθώσεις μας. Ωραίο και καυτερό, οπότε θα φάω και λίγο γιαουρτάκι. Για να είμαι μέσα. Και είμαστε έτοιμοι να στήσουμε το πιάτο. Λοιπόν, πάμε να στήσουμε το πιάτο μας. Επειδή όμως εγώ κρατάω τις υποσχέσεις μου και έχω υποσχεθεί ότι θα φορέσω ένα καπέλο, θα προσπαθήσω να φορέσω ένα μεξικάνικο καπέλο, το οποίο μάλλον ήταν για στρουφάκια γιατί εμένα δεν μου χωράει, αλλά όλα καλά. Λοιπόν, αυτό συνήθως το τρώνε με ρύζι και τορτίγιας και sour cream και lime και πάρα πολλές τεκίλες και πάρα πολλές μαργαρίτες και δεν θέλει ιδιαίτερο στήσιμο. Κάνει εξαιρετικά τάκος. Θα τρίψουμε λίγο lime από πάνω. Φρέσκο κόλιανδρο. Και βέβαια δεν ξεχνάμε το γιαουρτάκι για τις δύσκολες στιγμές. Chile con carne Μεξικό, καλή όρεξη.